Κατάλαβε. Αυτό δεν είναι τυπικά. Πέρα από την Αφρική. Μαλάκα. Το είδες αυτό. Μαλάκα πήγαινε να Κάμερα, το δεγλασές. πήγαινε να κουμπίσει το πεντάρι Για πείτε, τι έγινε με το λεοντάρι, τον έφαγε? Όχι κύριε Μαλάκα, δεν γούσταρε. Ποιο να? Το βρετό. Είναι ροχιάνος Ο μόνος που ακριβώς. ο μόνος που τον εδάκωσε το λεοντάρι. Ακριβώς. Ναι. Εσείς τι έχετε να δηλώσετε? Εγώ Μαλάκας δεν δηλώνω. Άλλος δήλωση? Σας αγαπάω όλους. Σ' αγαπάω και Εγώ να δηλώσω ότι τα ζώα γενικά είναι αίσθητο και ότι τα πράγματα του βρετός είναι Λέτε. Εγώ δεν το πιστεύω, αλλά μπορούσε να είναι και έτσι. Τα παραλές. Εγώ πιστεύω ότι το μεγάλο λιοντάρι θα το διαφορούσε. Δεν νομίζω να ισχύει αυτό που λέμε. Εγώ δεν νομίζω. Εγώ πιστεύω ότι θα διαφορούσε καν να το φάει. Ο φίλος μου εδώ. Η τιμή του να το φάει θα ήταν πολύ μεγάλη. Όχι, θα τον έστεινε. Έλα από εδώ παιδιά. Έχουμε την άφηξη του Προέδρου. Μετά από την επαφή του με τα λιοντάρια και τους τίγρες. Ναι. Ωραία. Περάσαμε ωραία. Αυτά από South Africa.